Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αυτή η εκπομπή που κάνουμε εδώ στο Εγνατία, το Επιχειρήν, θέλει να προβάλλει τις δραστηριότητες Ελλήνων στον επιχειρηματικό κλάδο, νέες εφαρμογές, νέες ιδέες. Τελικά μας ενδιαφέρει να σας παρουσιάσουμε την Ελλάδα που δεν έχει κατεβάσει στα χέρια, την Ελλάδα που είναι όρθια, παλεύει και προχωράει. Σήμερα λοιπόν θα πάμε στο New House. Τι είναι το New House? Είναι μια εταιρεία που αντιλήφθηκε πολύ νωρίς, και μπράβο τους, τη σπουδαιότητα της βιομάζας σαν μια εναλλακτική πηγή ενέργειας για τη θέρμανση και για την βιομηχανική χρήση. Είναι αυτό που σας έλεγα λίγο πριν. Πρωτοποριακές ιδέες χρειαζόμαστε. Η New House λοιπόν αντιλήφθηκε ότι η βιομάζα είναι ένα υλικό που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν πηγή ενέργειας, ακόμη και για θέρμανση. Ιδρύθηκε η New House το 2006 στη Θεσσαλονίκη με σκοπό την εμπορία ενός άγνωστου είδους θέρμανσης για τα ελληνικά πρότυπα. Έχουμε μάθει τα ξύλα, το γκάζι, το πετρέλαιο, τώρα μαθαίνουμε και την βιομάζα. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τον κύριο Νικόλα Σαβαΐδη σε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη που θα μας παρουσιάσει ακριβώς αυτή την εκμετάλλευση της βιομάζας σαν μια πηγή ενέργειας. Η άνοιξη έφτασε. Σε λίγο φτάνει και το καλοκαίρι. Τα ψέματα τελείωσαν. Λεφτά για θερμοσύφωνες και ρεύμα δεν υπάρχουν. Μου είπαν όμως ότι εδώ στο New House έχουν ένα διαφορετικό ηλιακό. Πόσο κάνει? Θα τα μάθω όλα και θα τα μάθετε κι εσείς μαζί μου. Κύριε Νίκο, ήρθα στη New House γιατί πρώτον ενδιαφέρομαι για ηλιακό και μου είπαν ότι έχετε κάτι το διαφορετικό εσείς από όλους τους άλλους, για να μάθω για τα πέλετ και για τη σωστή λειτουργία τους και την ασφαλή. Αλλά αυτό που μου κίνησε περισσότερο το ενδιαφέρον είναι ότι σας ονομάζουν ο βασιλιάς του πέλετ. Για ποιο λόγο? Αυτό είναι ένα όνομα που μας το λένε στις εκθέσεις αυτοί που ασχολούνται τώρα, γιατί η εταιρεία μας ξεκίνησε με τη βιομάζα από το 2007. Τότε δεν ασχολιόταν κάποιος με τη βιομάζα, ήμασταν οι πρώτοι σαν μεγάλη γκάμα να ασχοληθούμε με το πέλετ και έτσι έμεινε αυτό το όνομα, ότι είμαστε οι πιο γνώστες όσον αφορά τη βιομάζα. Μάλιστα. Θέλω να μου πείτε πότε δημιουργήσατε την επιχείρηση και για ποιο λόγο. Η εταιρεία New House ιδρύθηκε το 2007 μετά από ένα ταξίδι μου στην Ιταλία, γιατί πάντα ασχολούμαι με το εμπόριο, να βρω κάποια πράγματα για να φέρω στην Ελλάδα σαν νέα τεχνογνωσία και έτσι βρέθηκα μπροστά σε μία έκθεση βλέποντας ένα τζάκι πέλετ να καίει και ψάχνοντας να βρω την καπνοδόχο που βγάζει τον καπνό, διαπίστωσα ότι δεν βγάζει καθόλου καπνό. Έτσι ερωτεύτηκα, αγάπησα και πέρασα και αυτή την αγάπη στο παιδί μου και σε όλη την οικογένεια για το πέλετ. Είπατε ότι το είδατε στην Ιταλία. Η εταιρεία σας τη δημιουργήσατε το 2007. Είμαστε σε καλή οικονομική περίοδο το 2007, έτσι δεν είναι? Σωστά. Αργότερα όμως? Εμάς μας βοήθησε, το 2007 έγινε και ένα πρόβλημα με το πετρέλαιο που θα ανέβαινε και ήμασταν μέσα στην έκθεση και έτσι βοήθησε να κάνουμε το πρώτο πελατολόγιο με το πέλετ, να βάλουμε και άλλους ανθρώπους δηλαδή να αγαπήσουν το πέλετ και να μπουν στη λογική ότι κάποτε αυτό το βιοκαύσιμο θα λειτουργήσει και θα χρησιμοποιηθεί στην Ελλάδα όπως χρησιμοποιείται στην Ιταλία τα 20 χρόνια τώρα. Το ρισκάρατε, έτσι. Το ρισκάρατε, αλλά λέτε ότι ήταν σωστό όλο αυτό που κάνατε. Το ρισκάραμε και επενδύσαμε πάνω σε αυτό και περιμέναμε να έρθει το κατάλληλο time που θα χρειαστεί να υπάρχουν οι ανάγκες και στην Ελλάδα να χρησιμοποιηθεί. Τώρα είναι οικογενειακή η επιχείρηση αυτή και τα παιδιά σας εργάζονται εδώ? Είναι οικογενειακή επιχείρηση, έχει και 7 υπαλλήλους εκτός την οικογένεια, εμένα το γιο μου, την κόρη μου, την γυναίκα μου και 7 ακόμα άτομα τα οποία επανδρώνουν το τμήμα πωλήσεων, το τμήμα αποθήκης,
με μηχανολόγο, με τα πάντα. Εκτός από πέλετ και ηλιακό που προαναφέραμε, τι άλλο εσείς δημιουργείτε ή εμπορεύεστε εδώ στην εταιρεία? Εμείς καταρχήν ασχολούμαστε με δύο οίκους. Το 2007 κλείσαμε τη συμφωνία με την Carmec One, την Ιταλική, η οποία ασχολείται με σόμπες και λέβητες σόμπες, και τέλος του 2007 κλείστηκε η μεγάλη συμφωνία με την ΟΠΟΠ Τσεχίας πάνω σε λέβητες πέλετ και λέβητες ξύλου. Το 2009 με αρχές 10 αρχίσαμε να εισάγουμε τον ηλιακό κενό, μια νέα τεχνολογία έναντι επάνω των επιλεκτικών ηλιακών που κυκλοφορούν στην Ελλάδα. Ποια είναι αυτή η διαφορετικότητα, γιατί γι' αυτό ήρθα και εγώ, που έχουν από τα άλλα ηλιακά? Η ηλιακού κενό είναι μια νέα μόδα, η οποία είναι γύρω στα 10 χρόνια στην Ευρώπη. Είναι 40% πιο δημιουργική, πιο αποτελεσματική από τους επιλεκτικούς συλλέκτες. Είναι εύκολη στη χρήση τους, αντέχουν στη γαλαζόπτωση, αντέχουν στους ανέμους. Είναι εύκολο να αλλάχτεί η λάμπα σε οποιαδήποτε πρόβλημα δημιουργηθεί χωρίς να αδειάζει το boiler, και αυτό που το διέπει είναι ότι είναι πιο αποδοτική κατά 40% από ένα επιλεκτικό ηλιακό. Και για τη δική μας τσέπη σαφώς είναι και πιο φθηνά, έτσι? Είναι στα ίδια πλαίσια οικονομικά ενός ηλιακού συλλέκτη, στα ίδια οικονομικά κριτήρια. Όχι, εννοώ σε αντίθεση με ένα θερμοσύφωνα, με το ρεύμα που πληρώνουμε όλοι στα σπίτια μας, σαφώς και ασφαλέστερο είναι και φθηνότερο ένα ηλιακό από ότι όλα αυτά που είχαμε τόσα χρόνια. Ναι, και είναι το καλό το ότι αποδίδει και το χειμώνα, αποδίδει σχεδόν πολύ καλύτερα από έναν επιλεκτικό. Σωρεύει δηλαδή όλο τον ήλιο την ημέρα και έπειτα συλλέγει το φως της ημέρας. Συλλέγει το φως της ημέρας, οπότε μπορεί να μας αποδώσει και το χειμώνα νερό. Τώρα όσον αφορά τα πέλετ, και εκεί υπάρχει μια διαφορετικότητα. Όλοι μιλούν για τα πιο πιστοποιημένα πέλετ που υπάρχουν τουλάχιστον στην Ελλάδα. Αν μιλάμε για μηχανήματα και όχι για καύσιμο, γιατί και το καύσιμο έχει την πιστοποίησή του, βεβαίως τα μηχανήματα διακρίνονται από τα πιστοποιημένα και δεν θα έλεγα τα μη πιστοποιημένα. Εμείς σαν εταιρεία, επειδή είμαστε εταιρεία η οποία είμαστε της ΟΠΟΠ και ή της Carmec, οι πιστοποιήσεις είναι το α και το ω σε ένα μηχάνημα. Το πώς λειτουργεί, το πόσο καύσιμο καίει και το πόσο οικονομικό είναι. Από το 2013 και η Ελλάδα μπαίνει να ζητάει τα μηχανήματα είναι πιστοποιημένα όσον αφορά την κατηγορία boiler. Πώς μπορώ εγώ σαν καταναλωτής όμως να γνωρίζω ότι αυτό το προϊόν είναι πιστοποιημένο? Θα ξεχάσετε καταρχήν το CE. Το CE είναι μια ευρύτερη πιστοποίηση στα ηλεκτρικά μέρη ενός μηχανήματος και θα ζητάτε από εκεί που αγοράζετε μηχάνημα να σας δώσουν το βιβλίο του μηχανήματος, το οποίο θα πρέπει να αναγράφει τις πιστοποιήσεις που έχουν περάσει. Εγώ μπορώ να το ζητήσω αυτό και να το απαιτήσω κιόλας, έτσι? Βεβαίως. Ωραία. Δεν μπορούν να μου αρνηθούν. Όχι, βεβαίως. Και μου είπατε ότι τελικά το CE δεν είναι ακριβώς αυτή η πιστοποίηση η οποία χρειάζεται ο καταναλωτής. Το CE είναι μια ευρία πιστοποίηση για να κυκλοφορήσουν στην Ευρώπη κάποια μηχανήματα. Από εκεί πέρα, όπως και τα παιχνίδια και τα τρόφιμα και οι λέβητες, έχουν κάποιες ιδιαίτερες πιστοποιήσεις όσον αφορά τη λειτουργία τους. Θέλετε να μου πείτε ποιες είναι αυτές? Θα στα πει ο γιος περισσότερο, γιατί είναι και του επαγγέλματος. Ακριβώς. Επειδή τώρα μιλήσατε και για το γιο, είναι το μέλλον της επιχείρησής σας, έτσι? Είναι το μέλλον και η συνέχεια της επιχείρησης. Από τα 18 του είναι μαζί μου κοντά, έχει κλείσει τις μεγάλες συμφωνίες, είναι ο κορμός της εταιρείας. Και έχει σαφώς ως νέος και ιδέες νεότερες, μπορεί να καλύψει κάποια πράγματα, γιατί εμείς οι νέοι περισσότερο με την τεχνολογία είμαστε στο καλύτερο και οι νέες ιδέες σαφώς θα βοηθήσουν πάρα πολύ και την New House, έτσι? Βεβαίως. Και έτσι προχωράμε και δυναμώνουμε. Έχουμε αυτή τη στιγμή 80 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα που ασχολούνται με την εταιρεία μας, άλλοι αποκλειστικό, άλλοι ευκαιριακά μαζί μας. Τροφοδοτούμε και από την Κρήτη μέχρι την Ορεστιάδα τα μηχανήματά μας ή ό,τι φέρνει η New House, και αυτό όλο το κομμάτι το έχει ο Χρήστος Σαβαΐδης, ασχολείται με το πελατολόγιο, τις επαφές τους και ό,τι χρειάζεται μηχανολογικά και λειτουργικά. Γι' αυτό σας λένε βασιλιά του πέλετ. Εσύ το βασιλιάς και ο γιος είναι ο πρίγκιπας. Γιατί έχω μάθει να μοιράζομαι, έχω μάθει να μοιράζομαι στους νέους, όπως και τα άλλα τα παιδιά που είναι στην εταιρεία, ο μηχανολόγος, ο πολιτής, όλα είναι όλα από νέα παιδιά, φρεσκάδα, να φέρουν
τα καινούργια γεγονότα σήμερα, γιατί θα πρέπει να καταλάβουν και οι καταναλωτές ότι ενός καύσιμο που καίει σε ένα θάλαμο δεν αποτελεί το παν. Το καύσιμο παράγει καυσαέρια, πρέπει να εκμεταλλευτούμε τα καυσαέρια, πρέπει να εκμεταλλευτούμε τη φωτιά στο έπακρον. Αυτό σημαίνει λέβητας, αυτό σημαίνει πιστοποιημένος λέβητας, πιστοποιημένος καυστήρας. Επειδή εσείς ρισκάρατε, το μήνυμα που στέλνετε σε εμάς τους νέους τώρα, ποιο είναι, να ρισκάρουμε κι εμείς? Το μήνυμα που στέλνω στους νέους, επειδή βλέπω όλους τους νέους να ασχολούνται με διάφορα αντικείμενα, είτε λάπτοπ, είτε τηλεοράσεις, είτε ηλεκτρονικά και γνωρίζουν τα πάντα, να βοηθήσουν και τους γονείς τους σε μια καλή αγορά. Επειδή έχουν την τεχνολογία και το ίντερνετ σήμερα δίνει πληροφορίες, θα πρέπει να μπαίνουν μέσα στο ίντερνετ, να βλέπουν τι πιστοποιητικά χρειάζεται να έχει ένας λέβητας, να βοηθήσουν τους γονείς τους ή και τους εαυτούς τους, όταν είναι να αγοράσουν ένα λέβητα ή μια σόμπα ή έναν ηλιακό, να μην είναι το παν η τιμή. Να είναι το παν η εγγύηση, τα ανταλλακτικά του, τα πιστοποιητικά του και πόσο τελικά θα καύσει, πόσο καύσιμο θα χρειαστούμε έναντι ενός μη πιστοποιημένου μηχανήματος. Ποιότητα πάνω απ' όλα, έτσι, και η ασφάλεια σαφώς και η σωστή λειτουργία του κάθε προϊόντος το οποίο αγοράζει ο καταναλωτής. Σωστά. Σήμερα τα μηχανήματα της ΟΠΟΠ στο 2013 μπαίνουν πλέον να λειτουργούν μέσω ίντερνετ, να ελέγχονται από ένα κέντρο, να δίνουν πληροφορίες και όλα αυτά γίνονται για να βοηθηθεί το μηχάνημα να κάψει όσο λιγότερο στην κατανάλωσή του. Και αφόσον θα κάψει λιγότερο και θα κάψει καλύτερα, δεν θα ρυπάνει σχεδόν καθόλου την ατμόσφαιρα. Ωραία, εγώ τώρα θα πάω να συναντήσω τον γιο σας τον Χρήστο για να μου τα πει και αυτός και να δούμε τελικά τι κάνει το μέλλον για τις επιχειρήσεις. Σωστά. Χρήστο, εσύ συνεχίζεις την επιχείρηση όπως είπε ο πατέρας σου, είσαι το μέλλον λοιπόν αυτής της επιχείρησης. Θέλω να μου πεις γιατί επέλεξες να συνεχίσεις αυτό. Καταρχάς, σπούδασες το αντικείμενο αυτό? Εγώ σπούδασα διοίκηση εμπορικών επιχειρήσεων. Συναφή. Σπούδασα για να ακολουθήσω αυτό το δρόμο, γιατί το ήθελα και από τα πρώτα μου βήματα, ακόμα και μέσα στο σχολείο, δεν με ενδιέφερε κάτι άλλο. Ερωτεύτηκες και εσύ τα πέλετ όπως είπε ο πατέρας σου όταν τα είδε πρώτη φορά, ας πούμε, φάση όλη τη δικασία? Για να πω την αλήθεια, εκ πρώτης όψεως, την πρώτη μέρα μάλιστα που ήρθαν τα πρώτα μηχανήματα, δεν θα μπορώ να πω ότι τα ερωτεύτηκα, αλλά στην πορεία, γνωρίζοντας τα μηχανήματα και γνωρίζοντας ακόμα περισσότερα πράγματα για το καύσιμο και τα μηχανήματα τα οποία καίνε το πέλετ, θα μπορούσα να πω ότι τα ερωτεύτηκα. Πάντως είναι μαγευτικό ένα τέτοιο μηχάνημα το οποίο και θερμαίνει το χώρο αλλά και τον ομορφαίνει, γιατί έχει και την ομορφιά του. Πιστεύω ότι η ομορφιά πίσω από την καύση του πέλετ κρύβεται στην τεχνολογία των μηχανημάτων. Μπορούμε πολύ απλά να αναφέρουμε ότι αυτή τη στιγμή τα μηχανήματα καύσης πέλετ είναι τα πιο εξελίσσιμα μηχανήματα της αγοράς. Για ποιο λόγο? Γιατί πολύ απλά και οι ίδιοι κατασκευαστές πιστεύουν ότι αυτά τα μηχανήματα είναι το μέλλον. Πλέον έχει ξεπεραστεί τεχνολογίες όπως ήταν το πετρέλαιο, όπως ήταν το αέριο. Και εμείς εδώ στην Ελλάδα ακολουθούμε τις νοοτροπίες των ευρωπαϊκών κατασκευαστών και προσπαθούμε να μεταφέρουμε στον κόσμο τη μαγεία, όπως εσύ ανέφερες, του να καίς πέλετ. Γιατί τελικά, Χρήστο, όμως το πέλετ είναι το μέλλον, όπως λες και εσύ? Είναι πιο φθηνό, είναι πιο ζεστό, είναι πιο ασφαλές? Είναι ένα προϊόν αυτή τη στιγμή που μπορείς να το βρεις σε μία τιμή της τάξεως του 60 με 70% οικονομικότερα από το πετρέλαιο
Και βέβαια με ένα σύγχρονο μηχάνημα μπορείς να το καταναλώσεις με την ίδια ευκολία όπως κατανάλωνες το πετρέλαιο. Δεν χρειάζεται δηλαδή να παρεμβαίνεις παραπάνω όπως θα έκανες με ένα ξυλολέβητα. Η New House είναι αντιπροσωπεία. Αντιπροσωπεύεται από 2 ξένους οίκους και μία δική σας. Ποιες είναι αυτές? Οι 2 οίκοι. Ο ένας είναι ο ιταλικός της εταιρείας Carmec One. Αφορά ιταλικές σόμπες οι οποίες και είναι pellet. Και ο δεύτερος είναι η τσέχικη εταιρεία OPOP, όπου είναι μια εταιρεία 60 ετών στην κατασκευή αποκλειστικά και μόνο λεβίτων καύσης στερεών καυσίμων, η οποία έχει απόλυτη εξειδίκευση πάνω σε αυτούς τους λέβητες και κατασκευάζει λέβητες pellet και λέβητες ξύλου, πάντα όμως βάσει της τελευταίας τεχνολογίας που επιτάσσει η εποχή μας. Δηλαδή συνεργάζεται με 2 ξένες εταιρείες, οι οποίες είναι χρόνια στο συνάφι, θα λέγαμε. Ακριβώς. Αυτό, και γνωρίζουν ακριβώς το τι μελιγενέστε με τα pellet. Επιλέξαμε μαζί με τον πατέρα μου από την πρώτη μέρα να πάρουμε όσο γίνεται λιγότερα ρίσκα στο θέμα της ποιότητας. Η αρχή της φιλοσοφίας μας ήταν ένα μηχάνημα ακριβό για την ελληνική αγορά, αλλά ασφαλή για τον Έλληνα καταναλωτή. Είμαστε μια εταιρεία η οποία δεν επιλέγει το να εμπορεύεται διάφορα μηχανήματα, αλλά αποκλειστικά και μόνο να δίνει στον καταναλωτή αυτό που λέει και το μότο μας. Συνεργάτη στη θέρμανση. Έχοντας δηλαδή ένα προϊόν, μια παροχή υπηρεσιών, αλλά σίγουρα ο πελάτης να είναι ήσυχος ότι θα θερμανθεί όλο το χειμώνα. Εσείς εδώ όμως δεν έχετε μόνο pellet, έχετε σόμπες, έχετε ηλιακό, που είναι, θέλω να μου πεις λίγο γι' αυτό, μου είπαν ότι είναι πολύ διαφορετικό από όλα τα άλλα. Ο ηλιακός θερμοσύφωνας καινού είναι μια τεχνολογία που αναπτύχθηκε στις βόρειες χώρες κυρίως, στις χώρες οι οποίες είχαν ένα πρόβλημα με τον ήλιο. Αναπτύχθηκε βάσει το να εκμεταλλευτούμε ακόμα και το λιγοστό ήλιο στις χαμηλότερες θερμοκρασίες. Είναι ενδιαφέρον αυτό, δηλαδή ακόμη και να μην έχουμε ήλιο, αυτό θα βρει τη φωτεινότητα που χρειάζεται για να πάρει. Σίγουρα χωρίς καθόλου ήλιο δεν υπάρχει παραγωγή, αλλά με τον ελάχιστο ήλιο. Σκεφτείτε ότι με τις συνθήκες της Ελλάδος οι συγκεκριμένοι ηλιακοί θερμοσύφωνες μπορούν να φτάσουν μέχρι και σε 5 φορές μεγαλύτερη απόδοση από έναν κοινό. Αυτό επιτυχάνεται βέβαια βάσει της τεχνολογίας καινού. Ας μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή το κενό αέρος είναι το καλύτερο μονοτικό το οποίο υπάρχει στον κόσμο. Δεν μεταφέρεται ούτε το ψύχος εσωτερικά του, αλλά ούτε και η θέρμανση εξωτερικά. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι και ασφαλές και οικονομικό, έτσι. Ακριβώς. Και είναι κάτι που χρειαζόμαστε δυστυχώς αυτή την περίοδο στη χώρα μας. Βέβαια, δυστυχώς η ελληνική αγορά έχει χαρακτηριστεί ως καταναλωτές που παρακολουθούν τις εξελίξεις και όχι καταναλωτές που δημιουργούν τις εξελίξεις. Οπότε σίγουρα ο Έλληνας καταναλωτής περνάει κάποια χρόνια ώστε να επιλέξει νέα προϊόντα. Όπως είπες, το μότο είναι συνεργαζόμαστε με τον... Συνεργάτη στη θέρμανση. Συνεργάτη στη θέρμανση. Άρα, λέβητες, σόμπες, θερμάστερς, ηλιακό και τα τρία, και ποιότητα και τιμή. Ακριβώς. Θέλετε να είστε σε όλα μέσα και σωστοί, και αυτό που χρειάζεται σαφώς, και η ασφάλεια πάνω απ' όλα, όπως είπες και... Το μόνο που θα εγγυηθούμε στον χρήστη που θα επιλέξει να πάρει ένα δικό μας λέβητα από το εξουσιοδοτημένο κατάστημα της περιοχής του, είναι ότι σίγουρα μετά από 3 χρόνια θα έχει ξεχάσει ότι πλήρωσε λίγο παραπάνω, αλλά θα θυμάται ότι ακόμα και σήμερα ζεσταίνεται. Πόσα χρόνια εγγύηση είναι? Είναι 5 χρόνια για τα καζάνια, για τα μεταλλικά μέρη του λέβητα, και 2 χρόνια για τα ηλεκτρονικά μέρη. Να πούμε ότι, όπως είπαμε και πριν, εδώ είναι αντιπροσωπεία, είναι όλα χονδρικής, δεν έρχεται ο καταναλωτής να αγοράσει από εδώ. Πού θα πρέπει να απευθυνθεί? Ο καταναλωτής θα πρέπει να απευθυνθεί σε οποιοδήποτε εξουσιοδοτημένο κατάστημα της περιοχής του ή σε οποιοδήποτε εξειδικευμένο κατάστημα θέρμανσης το οποίο βρίσκεται κοντά του. Τα εξουσιοδοτημένα καταστήματα βρίσκονται κοντά στον χρήστη, να τον εξυπηρετήσουν, να δει το μηχάνημα από κοντά που είναι το πιο σημαντικό απ' όλα, να του εξηγήσουν το τι μπορεί να κάνει, αλλά και να εκπαιδεύσουν και τον ίδιο χρήστη στο πώς θα το χρησιμοποιεί. Εσείς είστε πάντα εκεί, ό,τι και να χρειαστεί ο πελάτης σας, έτσι? Εννοείται. Αν έρθουν όμως, γιατί δυστυχώς λόγω οικονομικής κρίσης πολλοί Έλληνες αγοράζουν τέτοιου είδους προϊόντα από το εξωτερικό, έχει τύχει να σας ζητήσουν βοήθεια για ένα πέλετ ή για ένα ηλιακό ή για ένα λέβητα που έχει εισαχθεί από το εξωτερικό? Έχει τύχει αρκετές φορές λέβητα, χρήστης ο οποίος επέλεξε να πάρει έναν λέβητα από γείτονες χώρες. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι λόγω του ότι εμείς είμαστε εξουσιοδοτημένη αντιπροσωπεία, πρώτον, και δεύτερον, είμαστε εξειδικευμένοι πάνω στα δικά μας μηχανήματα. Δεν μπορούμε να παρέμβουμε σε οποιονδήποτε άλλο λέβητα, και για την ασφάλεια του χρήστη, αλλά το πιο σημαντικό και για την ασφάλεια τη δικιά μας.
Επιλέγοντας ο χρήστης να πάρει ένα μηχάνημα από κάποιον πολιτή, ο οποίος είναι σε μια άλλη χώρα, ο οποίος απλά σκέφτεται να πουλήσει και το μηχάνημα φεύγει από τα χέρια του και δεν τον ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Δεν είναι απλά μηχανήματα τα οποία τα πουλάμε και τελείωσε. Σίγουρα δεν είναι μια κατσαρόλα. Είναι μηχανήματα τα οποία έχουν ψυχή. Τα οποία από τη στιγμή που φεύγει από το κατάστημα πρέπει να υπάρχει ένας άνθρωπος, ο οποίος, όπως είπα και προηγουμένως, θα εξηγήσει στον χρήστη πώς θα το χρησιμοποιεί. Άρα, δεν μπορεί κάποιος ο οποίος έχει εξειδικευτεί πάνω στους δικούς μας λέβητες ή κάποιους άλλους λέβητες της ελληνικής αγοράς να πάει και να βοηθήσει τον χρήστη με ένα μηχάνημα το οποίο είναι αγνώστης ταυτότητας. Το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να συμβουλεύσει τον χρήστη να το δώσει και να πάρει κάτι άλλο. Μάλιστα. Γιατί ίσως η αλλαγή που θα του κάνει να κοστίζει πολύ περισσότερο και από ό,τι πήρε το. Και μπορεί και ο ίδιος να πάει να διορθώσει κάτι και να κάνει την κατάσταση χειρότερη. Άρα αυτό προτείνουμε στους χάνουμε την ασφάλεια που λες. Ακριβώς. Είναι ο χρήστης να απευθύνεται κάθε φορά στο σημείο από που αγόρασε το μηχάνημα. Με την εθαλομίχλη, Χρήστο, τώρα τι γίνεται? Γιατί το ρίξαν το πρόβλημα σε λάθος ξύλα, σε λάθος καύση. Πού είναι όμως ακριβώς το πρόβλημα? Το μεγαλύτερο ίσως πρόβλημα για τη δημιουργία αυτής της εθαλομίχλης, γιατί όλα τα κράτη της κεντρικής Ευρώπης και της βόρειας Ευρώπης καταναλώνουν ξύλα, καταναλώνουν στερεά καύσιμα. Το πρόβλημα βρίσκεται σε δύο τομείς. Πρώτα απ' όλα, θα ξεκινήσουμε από την νοοτροπία του ίδιου του ανθρώπου. Τι λέμε άρα? Εγώ αγοράζοντας ξύλα για να τα καταναλώσω, δεν σημαίνει ότι τα έκοψα και πήγα τα πέταξα μέσα σε ένα λέβητα για να καούνε. Όλες οι ευρωπαϊκές νόρμες λένε ότι το ξύλο πρέπει να κάτσει ένα χρόνο τουλάχιστον να στεγνώσει ώστε να μπορεί να καεί. Κανένας δεν το τήρησε στην Ελλάδα. Το δεύτερο βέβαια φαινόμενο είναι ότι όλες οι ευρωπαϊκές, ξαναλέω, το λέω και το ξαναλέω, χώρες λένε ότι για να αγοράσεις ένα λέβητα και να τον βάλεις στην κατοικία, στο αστικό περιβάλλον, ώστε να καταναλώσει στερεό καύσιμο, πρέπει να είναι τουλάχιστον κλάσης 3 και επάνω. Ούτε αυτό τηρήθηκε στην ελληνική αγορά. Στην ελληνική αγορά υπήρξε μία αναστάτωση και ο καθένας διάλεξε και έβαλε στο σπίτι του ό,τι φθηνότερο υπήρχε. Χωρίς να σκεφτεί ούτε τις επιπτώσεις που είχε στην τσέπη του ως προς την κατανάλωση και ούτε τις επιπτώσεις που είχε προς το περιβάλλον. Άρα τι έχουμε? Σκεφτόμαστε μόνο μπροστά για τον ένα χρόνο τον οποίο κάνουμε μια αγορά και δεν σκεφτόμαστε για τα επόμενα χρόνια. Ίσως οι καταναλωτές θα πρέπει να σκεφτούν περισσότερο το ότι ένα μηχάνημα το οποίο το επιλέγεις και δίνεις κάποια χρήματα, λίγα ή πολλά είναι αυτά, το ότι θα το έχεις για μια ζωή. Δεν αγοράζουμε ένα μηχάνημα για ένα χρόνο. Άρα επιλέγουμε ένα μηχάνημα το οποίο μπορεί να κοστίσει τα διπλάσια λεφτά ή κάποια χρήματα παραπάνω, αλλά το οποίο θα μας αποσβαίνει συνεχώς την αξία του. Ακριβώς. Πρέπει να το... τα πέλετ όμως συμβάλλουν στην προστασία του περιβάλλοντος. Τα πέλετ αυτή τη στιγμή είναι το κομμάτι της τέταρτης ανανεώσιμης πηγής ενέργειας. Μετά τον ήλιο, τον αέρα και την υδροηλεκτρική ενέργεια. Είναι ένα προϊόν το οποίο έχει βραβευτεί ευρωπαϊκά για την οικολογία του, αλλά και πάλι θα γυρίσουμε για να πούμε ξανά το ίδιο, ότι έχει βραβευτεί σε οικολογικά μηχανήματα καύσης. Μην ξεχνάμε ότι εμείς μπορούμε να επιλέγουμε το καλύτερο πετρέλαιο, το πιο οικολογικό ή την καλύτερη βενζίνα, αλλά αν τη βάλουμε σε ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι τεχνολογία του 1950, δεν θα μας αποδώσει τόσο και σίγουρα θα έχουμε περισσότερους ρήπους προς το περιβάλλον. Άρα, επιλέγοντας ένα πιο οικολογικό και σίγουρα πιο οικονομικό ως προς την κατανάλωση, αλλά όχι προς την τιμή μηχάνημα, θα είμαστε ακόμα περισσότερο οικολόγοι. Και θα κάνουμε και την οικονομική απόσβεση του προϊόντος. Με αυτό εδώ, αυτή είναι η καύση. Τι αυτό, είναι πριονίδι? Αυτό εδώ είναι στεγνωμένο ξύλο, αφυδατωμένο ξύλο, το οποίο έχει συμπιεστεί και έχει έρθει σε αυτή τη μορφή. Στην ουσία συμπιέζουμε 3 φορές το βάρος ως προς τον όγκο. Να πάμε λίγο και στις σόμπες, γιατί έχετε και σόμπες. Είναι το ίδιο πιστοποιημένα που είπαμε και πριν με τον πατέρα σου? Υπάρχουν κάποιες ασφαλιστικές δικλείδες όπου για να παράξει κάποιος στις ευρωπαϊκές χώρες πρέπει να ακολουθεί κάποιους νόμους. Άρα μιλάμε για ένα ιταλικό προϊόν για το δικό μας, το οποίο βγαίνει από ένα εργοστάσιο στην Ιταλία, στο Τρεβίζο, και έρχεται στην Ελλάδα για πώληση με όλα τα πιστοποιητικά του. Υψηλών αποδόσεων και βέβαια πολύ καλής αισθητικής. Η πιστοποίηση αυτή που θα μου δώσετε εσείς είναι σε ένα χαρτί που πιστοποιεί ότι το λάβαμε από εκεί, έχει αυτές τις προτεραιότητες, πρέπει να γίνονται όλα αυτά που είναι κατάλληλα για την ασφάλειά μας? Είναι εκτυπωμένο έγγραφο του πιστοποιητικού οίκου από όπου έχει πάρει ο κατασκευαστής την πιστοποίηση. Δεν είναι απλά
ένα αυτοκόλλητο πίσω από το μηχάνημα. Μάλιστα. Οποιοςδήποτε θέλει μπορεί να μπει στον πιστοποιητικό οίκο, να στείλει ένα email, να πάρει ένα τηλέφωνο ακόμα, αν γνωρίζει μια ξένη γλώσσα και να ρωτήσει αν αυτή η πιστοποίηση ισχύει. Να σε ρωτήσω κάτι. Να σε διακόψω, έχουν παρατηρηθεί φαινόμενα στην αγορά όπου κάποιοι κατασκευαστές είχαν αντιγράψει τον πιστοποιητικό αριθμό και τον είχαν βάλει σε δικά τους μηχανήματα. Με ένα απλό email ο κάθε χρήστης, ο κάθε ιδιώτης μπορεί να γνωρίζει αυτά που πλήρωσε, αν αξίζουν τα χρήματα. Πρέπει 100% την επένδυση που θα κάνουμε να γνωρίζουμε γιατί την κάναμε και να πάρουμε ένα όσο γίνεται μεγαλύτερο κέρδος. Σίγουρα είναι προτιμότερο, όπως λες και εσύ, να δώσουμε κάτι παραπάνω για την ποιότητα και την ασφάλεια, για να το έχουμε αργότερα και στο μέλλον. Αλλά δυστυχώς είναι τέτοια η εποχή όπου ο άλλος τα μετράει τα λεφτά του για να το ρισκάρει και να δώσει σε κάτι τέτοιο. Σίγουρα όμως ο καταναλωτής ο οποίος θα επιλέξει να πάρει κάτι φθηνό δεν μπορεί να έχει και υψηλές απαιτήσεις, γιατί μετά από ένα χρόνο θα χρειαστεί να πάρει άλλο ένα φθηνό. Άρα πάμε λίγο-λίγο. Θέλω να σε ρωτήσω, είχα πάει σε ένα σπίτι που είχαν σόμπα. Μετά από 2 ώρες περίπου άρχισε να με πονάει ο λαιμός μου. Είχε στεγνώσει βασικά και μου βγήκε σε βήχα όλο αυτό. Όλα τα εργοστάσια έχουν μέσα στο εγχειρίδιο χρήσης τον τρόπο εγκατάστασης ενός μηχανήματος. Βέβαια, ο κάθε ένας απλά ξεσυσκευάζει, βάζει στην πρίζα και δουλεύει. Όταν συνδέουμε... Τι εννοείς δηλαδή, ότι συνδέουν λάθος... Ακριβώς. Όλοι οι κατασκευαστές γράφουν εσωτερικά ότι ο νοπός αέρας, δηλαδή ο αέρας ο οποίος χρησιμοποιείται για την καύση, θα πρέπει να διοχετεύεται από εξωτερικό χώρο. Δηλαδή με ένα σωλήνα 50 εκατοστών θα παίρνουμε από εξωτερικό χώρο για την καύση μας. Αυτό πολλοί δεν το κάνουν, τραβάνε από τον εσωτερικό χώρο, οπότε καταναλώνουν το οξυγόνο προς την καύση και εξαιρένεται η ατμόσφαιρα. Αυτό δεν μπορεί να δημιουργήσει όμως προβλήματα στην υγεία μας? Και βέβαια. Και εμείς συνεχίζουμε να αναπνέουμε αυτό. Στην ουσία τι αναπνέουμε, ρήπους? Όχι, στην ουσία αναπνέουμε ξηρό αέρα. Δεν εκπέμπει ρήπους προς το περιβάλλον, απλώς καταναλώνει το οξυγόνο προς την καύση. Παντρεύουν λάθος αντικείμενα μεταξύ τους. Εδώ έχουμε παρατηρήσει φαινόμενα όπου κατασκευαστές ή έμποροι Έλληνες λέγανε ότι η σόμπα η πέλετ δεν χρειάζεται καπνοδόχο, χρειάζεται απλά μια εξάτμιση. Τα οποία ήταν κάτι τραγικά. Δεν ισχύει αυτό. Βγάζαν δηλαδή απλώς ένα μπουράκι πίσω από τη σόμπα εξωτερικά και κανένας δεν είχε ειδοποιήσει τον κόσμο ότι αν του κάνεις αυτό και γίνει μια διακοπή ρεύματος, δεν μπορούν να φύγουν τα καυσαέρια. Η καπνοδόχος πρέπει πάντα να καταλήγει ψηλότερα από το μηχάνημα, για να μπορεί ώστε με φυσικό ελκυσμό να βγει εξωτερικά ο καπνός. Αυτοί, θέλοντας απλά να πουλήσουν, τα παρουσίαζαν όλα όμορφα, πουλούσαν κάτι και ο πελάτης μετά από ένα χρόνο είχε προβλήματα με την καύση του. Αυτό που πρέπει ο πελάτης είναι να επιλέγει επώνυμο προϊόν, επώνυμες εταιρείες, οι οποίες θα βρίσκονται δίπλα του, θα έχει να πάει να χτυπήσει μια πόρτα και όχι απλά να αγοράζει από μια τηλεπόληση ή από ένα κατάστημα το οποίο βρίσκεται απομακρυσμένα. Γιατί το παν είναι η προσωπική σχέση με το σημείο πώλησης και με το μηχάνημα. Εσείς σαν εταιρεία, οποιοδήποτε πρόβλημα και να προκύψει, είστε πάντα δίπλα στον πελάτη, και βέβαια, έτσι? γι' αυτό και χρησιμοποιούμε τους κατατόπους αντιπροσώπους για να βρίσκονται κοντά στον πελάτη μας. Σίγουρα δεν θα μπορούσαμε εμείς να βρισκόμαστε στην Κρήτη. Υπάρχει το κατάστημα το οποίο είναι εξουσιοδοτημένο, εκπαιδευμένο για οποιαδήποτε περίπτωση που θα χρειαστεί ο χρήστης. Πόσα καταστήματα έχετε και πού βρίσκονται? Αυτή τη στιγμή καλύπτουμε την Ελλάδα με 82 σημεία πώλησης, τα οποία συνεχώς αναπτύσσονται, είτε σε μικρότερα τμήματα είτε σε μεγαλύτερα, τα οποία καλύπτουν από το βορειότερο σημείο της Ελλάδας στην Ορεστιάδα μέχρι και την Κρήτη. Άρα να πηγαίνουν σε εκείνα τα καταστήματα, δεν μπορούν να έρχονται εδώ πέρα. Ο χρήστης μπορεί να τηλεφωνήσει είτε στο τηλέφωνο της εταιρείας, όπου υπάρχει ειδικός αριθμός και του δίνει απευθείας το τηλέφωνο της περιοχής του, είτε μέσα από το site της εταιρείας μας υπάρχει χάρτης όπου αναγράφεται το κάθε κατάστημα. Ποιο είναι το site και τι μπορεί, έχετε ενημέρωση μέσα για το κάθε προϊόν? Και βέβαια υπάρχει μέσα στο site μας, το οποίο είναι το www.nhouse.gr. Υπάρχει εμπεριστατωμένη επεξήγηση των μηχανημάτων, καθώς υπάρχει και ένας χάρτης όπου μπορεί να πάει στην πόλη του και υπάρχουν σημάδια το που θα βρει το κάθε κατάστημα. Οι δικοί σου στόχοι ποιοι είναι? Η δική μου στόχη είναι να καταφέρω μετά από αρκετά χρόνια να έχω φίλους στην αγορά και σίγουρα όχι εχθρούς. Αυτό οικογενειακά το οποίο θέλουμε να καταφέρουμε και το έχουμε καταφέρει ως ένα μεγάλο βαθμό είναι να γυρνάμε σε περιοχές, να λέμε ότι είμαστε ιδιοκτήτες New House και όλοι να μας χτυπάνε την πλάτη και να χαίρονται. Ο μπαμπάς σου τον ονομάζουν ο βασιλιάς του πέλετ. Εσύ θες να γίνεις ο βασιλιάς της θέρμανσης? Γενικότερα. Δεν θα ήθελα να το πω βασιλιάς. Εγώ θα ήθελα να πω ότι θα είμαι ένας καλός επιχειρηματίας. Αυτά εδώ που είπαμε ότι είναι για την καύση, πώς το κοστίζουν, είναι φθηνά ή ακριβά? Σε αυτό το προϊόν στο πέλετ σαν καύσιμο υπάρχουν τιμές
περίοδου, δηλαδή κυμαίνονται, σκεφτείτε, από τον Ιανουάριο μέχρι τον Δεκέμβριο, σε μια τιμή της τάξης από 240 ευρώ έως 320, βάσει πάντα της περίοδου, δηλαδή καλοκαίρι ή χειμώνα, ή βάσει της ποιότητας. Είναι φθηνά εδώ τα προϊόντα τα δικά σας? Τα προϊόντα δικά μας είναι φθηνά βάσει της ποιότητας. Δηλαδή, αν συγκρίνουμε τις τιμές τις οποίες πουλούνται τα δικά μας προϊόντα στη Γερμανία και στη Σουηδία, και αν συγκρίνουμε τα προϊόντα τα οποία είναι γερμανικής, σουηδικής, αυστριακής προέλευσης, είμαστε έως και 50% φθηνότεροι. Και εφόσον μου είπες ότι είναι και 5 χρόνια η εγγύηση, πάει να πει ότι ξέρεις ότι θα αντέξει το προϊόν αυτό, ιδάλλως. Το εργοστάσιο εγγυάται το καζάνι σαν καζάνι εφόρου ζωής. Δεν μπορεί όμως να το κάνει γραπτό. Λόγω Ευρωπαϊκής Ένωσης οι νόμοι δεν το επιτρέπουν. Είναι αθέμητος ανταγωνισμός. Παρ' όλα αυτά, το εργοστάσιο το ίδιο γράφει και λέει παντού ότι θα είναι για μια ζωή. Αυτή τη στιγμή, ακόμα και σήμερα που μιλάμε, υπάρχουν ελεύητες στην Ελλάδα όπου δουλεύουν 5 χρόνια. Οποιοδήποτε χρήστης μπορεί να ρωτήσει το κατάστημα και να πάει να δει λέβητες που δουλεύουν 1, 2, 3, 4, 5 χρόνια. Δεν είναι μία μάρκα, η ΟΠΟΠ συγκεκριμένα για τους λέβητες ή η Κάρμε για τις όμπρες, η οποία μπήκε χθες. Απλά χθες ανέβηκε το πετρέλαιο και φέραμε στην Ελλάδα λέβητες. Είναι ένα προϊόν το οποίο δουλεύει 6 χρόνια σε όλη την Ελλάδα και υπάρχουν παντού τοποθετημένα μηχανήματα. Ας μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή τα πρώτα δημοτικά κτίρια έχουν μηχανήματα ΟΠΟΠ, όπως είναι τα δημοτικά κτίρια του Δήμου Αλεξάνδρειας, τα δημοτικά Λουτρά Λαγκαδά και πολλά άλλα σε όλη την Ελλάδα. Ίσως τους ζεσταίνετε και τους λαγκαδούς. Ωραία. Το ότι υπάρχει ανταγωνισμός υπάρχει σε κάθε υγιή επιχείρηση και ιδιαίτερα όταν βρίσκεσαι στην κορυφή, πολλοί θέλουν να κυνηγήσουν είτε αρνητικά είτε θετικά, επιδιώκουν να σε φτάσουν. Τι κάνετε για τον ανταγωνισμό εσείς? Έχουμε επιλέξει μαζί με τους συνεργάτες μας που είναι η ΟΠΟΠ και η Κάρμε, αλλά και στο δικό μας προϊόν που είναι ο ηλιακός, κάθε 2-3 μήνες το προϊόν μας παρουσιάζεται διαφορετικό. Λέγοντας, είναι συνεχής οι εξελίξεις, δεν μπορούμε να μένουμε στάσιμοι. Ποτέ όμως κυνηγώντας να εξελισσόμαστε προς τα κάτω. Πάντα κυνηγάμε ακόμα ψηλότερους στόχους. Έτσι μπορούμε και είμαστε πολύ ψηλότερα από άλλες εταιρείες ως προς την ποιότητα, αλλά και πολύ καλύτερα ως προς την τιμή. Πηγαίνετε, λαμβάνετε μέρος σε εκθέσεις, βγαίνετε προς τα έξω, κάνετε σεμινάρια? Και βέβαια η εταιρεία μας κάνει 3 τεχνικά σεμινάρια το χρόνο για τους τεχνικούς των εταιριών με τις οποίες συνεργαζόμαστε και 2 εμπορικά σεμινάρια σε ξενοδοχεία όπου έρχονται οι έμποροι, οι πολιτές των καταστημάτων και μαθαίνουν τον τρόπο της πώλησης των μηχανημάτων μας. Σε έκθεση τώρα λάβατε? Σε έκθεση εμείς λαμβάνουμε ως εταιρεία σε 6 εκθέσεις τον χρόνο, οι οποίες είναι σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Μετά, οι κατά τόπο αντιπρόσωποι κάνουν περίπου άλλες 30 εκθέσεις τον χρόνο, όπου παίρνουν μέρος τα εκθεσιακά μας φορτηγά που θα τα δούμε και μετά. Και σύν ότι σαν εταιρεία εμείς παίρνουμε μέρος για το ηλιακό μας στην έκθεση της Σλοβακίας, στην έκθεση της Αλβανίας, Σκόπια και Βουλγαρία. Ένα μηχάνημα, ένα πέλετ για παράδειγμα, όπως το δημιουργείς το χειμώνα, έτσι το δημιουργείς και το καλοκαίρι. Όπως φτιάχνετε. Ωραία. Έχω ακούσει ότι είχα ρωτήσει μια φορά εάν είναι πιο φθηνό το καλοκαίρι, διότι δεν πωλείται. Και μου είπαν ναι, είναι πιο φθηνό. Αυτό ισχύει? Όχι, δεν υπάρχει αυτή η περίπτωση. Μιλάμε για μια γραμμή κάθετη παραγωγής, μιλάμε για μια παραγωγή συνεχόμενη με το ίδιο σταθερό κόστος. Σίγουρα το κόστος δεν μειώνεται το χειμώνα, αλλά ούτε μειώνεται το καλοκαίρι. Οι τιμές όλο το χρόνο είναι το ίδιο και οποιαδήποτε στιγμή επιθυμεί ο καταναλωτής μπορεί να το αγοράσει. Γιατί ούτε θα χάσει το χειμώνα ότι θα το αγοράσει πιο ακριβά, αλλά ούτε κερδίσει το καλοκαίρι να το αγοράσει πιο φθηνά. Απλά ακούγονται τέτοιου είδους πράγματα για στην αγορά γενικότερα. Και είναι λάθος, έτσι. Και από τις 2 αγορές ο καταναλωτής θα βγει κερδισμένος βάσει της ποιότητας. Αλλά η τιμή θα είναι σταθερή χειμώνα καλοκαίρι. Είμαστε λοιπόν μπροστά στον ηλιακό θερμοσύφωνα. Θέλω να μου εξηγήσεις και να μου δείξεις τη διαφορετικότητα που λέγουμε από τους άλλους. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα για να ξεκαθαρίσουμε, εδώ έχουμε έναν ηλιακό θερμοσύφωνα 200 λίτρων με 24 λάμπες, καθαρά 200 λίτρα. Έχουμε ένα καζάνι το οποίο είναι ανοξίδωτο, άρα αγοράζοντας το ξέρουμε ότι το έχουμε για μια ζωή. Δεν έχει προβλήματα ούτε από σκουριές, ούτε να τρυπήσει, ούτε τίποτα. Από εκεί και πέρα είναι ένας ηλιακός θερμοσύφωνας κενού. Τι σημαίνει ηλιακός θερμοσύφωνας κενού? Ότι μεταφέρουμε τη θερμότητα εσωτερικά μέσω του κενού αέρος. Έχουμε μία λάμπα η οποία είναι με διπλό τείχομα και εσωτερικά έχει κενό αέρος. Άρα δεν έχουμε πρόβλημα ούτε να μεταφερθεί εσωτερικά το ψύχος, αλλά ούτε και εξωτερικά να βγει η ζέστη.
Πώς γίνεται όλο αυτό, έχει διάφορα, έχει κάποια... Όπως θα το δούμε και τώρα ζωντανά, η λάμπα μας εσωτερικά είναι διπλό τυχώματος και έχουν αφαιρέσει εσωτερικά τον αέρα. Ναι. Από εκεί πέρα, εσωτερικά η λάμπα έχει 12 στρώσεις βάμματος τιτανίου. Γι' αυτό, όπως βλέπουμε εδώ, και το μπλε χρώμα. Εσωτερικά της λάμπας βρίσκεται ένας χαλκός, ο οποίος είναι από τη μία έως την άλλη άκρη της λάμπας και είναι ταπωμένος. Εσωτερικά τώρα του χαλκού βρίσκεται η εθιλική γλυκόλη, η οποία έχει πολύ μεγαλύτερη επαγωγημότητα στη θερμότητα. Αυτός ο χαλκός τώρα, ο οποίος, ξαναεπαναλαμβάνουμε, είναι ταπωμένος και από τις δύο πλευρές, μεταφέρει τη θερμότητά μας μέσω ξηρής επαφής στο καζάνι μας. Άρα έχουμε ένα χαλκό ο οποίος είναι μονίμως καυτός και λειτουργεί ως αντίσταση ζεσταίνοντας το νερό. Αυτό μας διαφυλάσσει ότι ό,τι και να πάθει η λάμπα μας, ακόμα και τα χειρότερα καιρικά φαινόμενα, δεν πρόκειται το καζάνι μας να χάσει νερό, αλλά ότι και εμείς πρόκειται να σταματήσουμε να έχουμε ζεστό νερό χρήσης. Άρα, εάν καταστραφεί αυτό το ένα, δεν πηγαίνει και σε όλα τα υπόλοιπα. Δεν σταματά να λειτουργούν τα άλλα. Γι' αυτό και σε αυτούς τους ηλιακούς κενού ξηρής επαφής δεν έχουμε καμία συντήρηση. Δεν χρειάζεται όπως στους κοινούς παλιά βάζαμε αντιπαγωτικά για το χειμώνα. Πρώτα απ' όλα δεν περνάει το ψύχος, άρα δεν παγώνει. Και δεύτερον, δεν έρχεται σε επαφή με το νερό, ώστε να έχουμε προβλήματα στη ροή του νερού χρήσης μας. Πρώτα απ' όλα, αρχίζουμε και παίρνουμε την ηλιακή ενέργεια από τη στιγμή που βγαίνει ο ήλιος, λόγω της καμπυλότητας. Δεύτερον, δεν έχουμε πρόβλημα στο να σπάσει. Έχουμε αντοχή ως 2,5 εκατοστά κοκομετρία χαλαζόπτωσης. Και τρίτον, βέβαια, έχουμε αντοχή σε ανεμοπιέσεις, διότι ο αέρας περνάει ανάμεσα από τις λάμπες. Μα μου είπες πριν ότι σε βόρειες χώρες εξηγήσατε το καιρό, που εκεί δεν έχει και τόση ζέστη, έτσι φαντάζομαι σε εμάς τι γίνεται. Εδώ τώρα μπορούμε να δούμε και εσωτερικά, για να καταλάβουμε ότι το καζάρι μας είναι πράγματι ανοξίδωτο και δεν είναι χαλίβδινο ή επισμαλτωμένη λαμαρίνα. Τι είναι αυτά εδώ, αυτά εδώ μέσα? Αυτά εδώ είναι οι αντιστάσεις. Ναι. Σε περίπτωση όπου δεν υπάρχει ηλιακή ενέργεια καθόλου, μπορεί ο χρήστης να χρησιμοποιήσει και αντιστάσεις για να ζεστάνει το νερό του. Μάλιστα. Και αυτό. Άρα δεν ξεμένουμε ποτέ. Ακριβώς. Αλλά μια σόμπα με σεντζάκι. Ναι. Αυτό εδώ είναι μια εύκολη λύση για κάποιον ο οποίος δεν του αρέσει κάποιο από τα design τα οποία βγαίνουν στις ιταλικές σόμπες pellet. Μπορεί να πάρει το αερόθερμο τζάκι pellet και να κάνει τη δικιά του δημιουργία στον χώρο του. Ή μπορεί να αντικαταστήσει το υπάρχον τζάκι ξύλου, να βάλει αυτήν εδώ την κασετίνα που όπως βλέπουμε βγαίνει. Και μπαίνει πάλι μέσα πολύ εύκολα. Και να ζεστάνει ένα χώρο μέχρι 80-100 τετραγωνικά. Από εδώ ζεσταίνει, έτσι. Από εκεί, ναι. Ζεσταίνει όπου πουθενά εδώ ή... Παλαιότερα οι κατασκευαστές δοκιμάζαν να βγάζουν αεραγωγούς και σε κάποια άλλα σημεία, αλλά η απόδοση η οποία είχε ήταν πάρα πολύ μικρή, οπότε προτίμησαν να το βγάλουν από τον κύριο κορμό του τζακιού, ώστε να αυξήσουν ακόμα περισσότερο την απόδοση. Πόσο τετραγωνικά μέτρα ζεσταίνει αυτό όμως? Αυτό μπορεί να ζεστάνει έως 80-100 μέτρα. Σκεφτείτε ότι σαν αριθμό βγάζει περίπου 300 κυβικά την ώρα ζεστό αέρα. Και προστατεύουμε και το περιβάλλον και την υγεία μας με αυτό, έτσι. Και σύν ότι έχουμε ένα αυτόματο τζάκι, το οποίο πατώντας απλά το κουμπί από το τηλεκοντρόλ ανάβει και σβήνει. Δεν χρειάζεται να πηγαίνουμε κάθε μισή ώρα και να βάζουμε ξύλα. Είναι σαν ένα air condition. Ακριβώς. Με τέτοιο, ναι. Και δεν βγαίνει ούτε καπνίλα, ούτε τίποτα. Συν ότι έχει και το θερμοστάτη του, ώστε κρατάμε σταθερά τη θερμοκρασία στον χώρο. Άρα, άμα επιλέξουμε 21, θα προσπαθήσει το τζάκι να την κρατήσει σταθερά. Μάλιστα. Μπορούμε να ανεβάσουμε και να κατεβάσουμε σαφώς τη θερμοκρασία. Μπορεί να κοιμανθεί σε εύρος. Ακριβώς. Μπορεί να κοιμανθεί σε εύρος από 16 έως 41 βαθμούς. Αυτό εδώ λοιπόν το τηλεχειριστήριο δεν είναι ούτε για ραδιόφωνο, ούτε για τηλεόραση, ούτε για να ανοίξουμε το αμάξι μας. Είναι για να βάλουμε θερμοκρασία εδώ στο πέλετ μας. Ή να το ανοιγοκλείσουμε. Ναι, τι εννοείς να το ανοιγοκλείσουμε? Μπορούμε να το ανάψουμε και να το σβήσουμε το τηλεκοντρόλ. Και εδώ που έχει θερμοκρασία, εδώ η φωτιά, εδώ η θερμοκρασία. Ακριβώς. Δηλαδή... Εδώ μπορούμε να επέμβουμε στο επίπεδο του αέρα, δηλαδή πόσο δυνατά θέλουμε να φυσάει. Από εδώ μπορούμε να επέμβουμε στη θερμοκρασία και πατώντας τα δύο πάνω συγχρόνως μπορούμε να ανάψουμε και να σβήσουμε το τζάκι μας ή τη σόμπα μας. Πολύ ωραίο.
Ξέρεις, τώρα ήρθαμε στους Λέβητες. Ναι. Ήρθαμε ίσως στο μεγαλύτερο κομμάτι της εταιρείας New House. Εδώ βλέπουμε ίσως σε ένα από τα μεγαλύτερα κομμάτια της ΟΠΟΠ, με Λέβητες για σπίτια από 100 τετραγωνικά έως και κτίρια δημόσια, βιομηχανικά, όσο μπορεί να φτάσει ο νους σου. Βλέπουμε μπροστά μας τώρα το μοντέλο Biopel, το κόσμημα ίσως σε οικιακούς Λέβητες, όλος βρεχούμενος, πλήρως αυτοματοποιημένος, με ένα εγκέφαλο τέταρτης γενιάς. Αυτό το τοποθετώ που θέλω εγώ. Αυτό μπαίνει σε λεπτοστάσιο, είτε σε κάποιο χώρο βέβαια, όπου να μην χρησιμοποιείται από το σπίτι. Μάλιστα. Αυτό εδώ το μηχάνημα τι κάνει? Αυτό τώρα εδώ βλέπουμε. Μπροστά μας είναι ο Λέβητας όπου έχει το νερό, είναι ο καυστήρας που βλέπουμε αυτό εδώ το κόκκινο, Ναι. ο εγκέφαλος, ο τροφοδότης μας που μας τροφοδοτεί με το υλικό και η δεξαμενή αποθήκευσης. Με τι υλικό μας τροφοδοτεί? Με το pellet. Με το pellet. Και εδώ βλέπουμε Λέβητες pellet. Εδώ τι μετράει? Εδώ είναι τα μπάρ, η πίεση του κυκλώματος. Μάλιστα. Τι τροφοδότη το βάζει από εδώ, για εξήγησέ μου. Δηλαδή, εσύ το μόνο που έχεις να κάνεις σαν χρήστης είναι να γεμίσεις το υλικό στη δεξαμενή. Εδώ μέσα. Ακριβώς, και από εκεί και πέρα γυρνάς το θερμοστάτη του σπιτιού σου όπως έκανες με το πετρέλαιο και ζεσταίνεσαι. Δεν έχεις με κάτι παραπάνω να ασχοληθείς. Βέβαια, κάθε μία φορά τη βδομάδα, μία φορά στις 10 μέρες, μία φορά στις 15 αναλόγως την κατανάλωση και τον αποθηκευτικό χώρο, χρειάζεται να γεμίζεις τη δεξαμενή σου και να καθαρίζεις το σιρτάρι σου, το οποίο βρίσκεται στο κάτω μέρος. Μαζεύει Η στάχτη. στάχτη. Ακριβώς. Πολύ εύκολα βλέπουμε. Βγάζεις το σιρταράκι και αδειάζεις τη στάχτη από μέσα. Ωραία. Και αν εγώ δεν έχω τόσο μεγάλο χώρο μέσα στο σπίτι μου για να το βάλω αυτό, ή στο λεβιτοστάσιο δεν έχουμε τόσο χώρο, πού το πάμε? Αν δεν έχεις τόσο μεγάλο χώρο, πηγαίνουμε πλέον σε εκείνη τη γραμμή, Εδώ. το οποίο είναι το Black Star, Ναι. το οποίο και αυτό μπορεί να βγει με τέτοια μεγάλη δεξαμενή, αλλά και με αυτήν εδώ η οποία είναι πιο μικρή. Σε αυτή την εδώ την περίπτωση μπορούμε να μπούμε σε λεβιτοστάσια τα οποία είναι είτε σε μπαλκόνια, είτε σε μικρούς χώρους, είτε κάτω από σκάλα, σε οτιδήποτε δεν μας παίρνει η μεγάλη δεξαμενή. Είναι μονωμένο, δεν έχει πρόβλημα από καιρικές συνθήκες, είναι βαμμένο με βαφή ώστε να μην έχει πρόβλημα από υγρασία και από νερό. Ας πούμε ότι εγώ μένω σε χωριό όμως και δεν έχω τη δυνατότητα είτε να αγοράσω πέλετ, γιατί έχει μια δικασία ενός εργοστασίου, και έχω ξύλα, μπόλικα ξύλα. Μου παρέχεις εσύ καμιά σόμπα με ξυλόσομπα? Εκεί σου παρέχω Λέβητα, Ναι. με ξύλα, αλλά και πάλι οικονομικό και τεχνολογικά εξελιγμένο. Δηλαδή, Εκεί, αν θέλεις να καίσεις ξύλα, μπορείς να επιλέξεις ένα Λέβητα πυρόλης όπως αυτό που βλέπουμε μπροστά μας στον Ecomac, με ένα τελευταίας γενιάς εξοπλισμένο λογισμικό, το οποίο μπορεί να σου εξασφαλίσει τη μέγιστη οικονομία και βέβαια την λιγότερη ρύπανση προς το περιβάλλον. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Εδώ έχουμε μπροστά μας ένα Λέβητα ο οποίος προσαρμόζεται πάνω στις ανάγκες σου. Εσύ τροφοδοτίζεται με ξύλα, αλλά αυτός βάσει της μεταβλητότητας του νερού, βάσει δηλαδή το νερό πόσο γρήγορα ζεσταίνεται, αναπροσαρμόζει την καύση του. Με ένα αντικυκλώνιο το οποίο έχει στο πίσω μέρος, προσαρμόζει το πόσο πολύ θα καίει τα ξύλα ή πόσο θα σταματήσει να τα καίει. ναι. Αποφασίζει μόνο του. Ακριβώς. Μάλιστα. Βάσει της θερμοκρασίας του νερού. Εδώ πάνω τοποθετούμε τα ξύλα. Ναι, Τώρα, αν θα προσέξεις, εκεί στο κάτω μέρος υπάρχει μία σχισμή. ναι. Από εκεί γίνεται όλη η διαδικασία. Ο συγκεκριμένος Λέβητας είναι Λέβητας πυρόλησης ξύλου. Δηλαδή, Τι εννοούμε πυρόληση ξύλου? Διασπά δηλαδή τους κορεσμένους και ακόρευτους υδρογονάνθρακες. Ανεβάζει τεράστιες θερμοκρασίες και οδεύει το ξύλο προς την τέλεια καύση. Αν δούμε στο κάτω μέρος, είναι εξοπλισμένος με ένα σετ κεραμικών σε όλο το εύρος του κάτω θαλάμου, όπου εκεί αναπτύσσει θερμοκρασίες πάνω από 700 βαθμούς τοπικά και διασπάει τον άνθρακα. αυτό πόσα τετραγωνικά μέτρα? Το συγκεκριμένο που βλέπουμε μπροστά μας, το 40 μπορεί να σε καλύψει μέχρι 280 μέτρα κατοικία. Εδώ μπορούμε να πετύχουμε, λόγω της τεχνολογίας καύσης του και λόγω του εγκεφάλου που έχει ο Λέβητας, μπορούμε να πετύχουμε μια αυτονομία με ένα γέμισμα ξύλων από 9 ώρες έως και 24. Σκεφτείτε να έχετε ένα Λέβητα ξύλου και να γεμίζετε 4 και 5 φορές την ημέρα. Θα ήταν ένα μαρτύριο.
τα πάντα, για ό,τι είδαμε σήμερα εδώ, ηλιακό, πέλετ, σωστή και ασφαλή χρήση. Εγώ πού μπορώ από εδώ και πέρα να σε βρίσκω? Ελπίζουμε πρώτα απ' όλα να σε κατατοπίσαμε πλήρως, να κατάφερες να καταλήξεις σε ποιο μηχάνημα θες να πάρεις. Το μόνο που μένει πλέον είναι να πας στο κοντινότερο κατάστημα στην περιοχή σου, να το επιλέξεις, να σε εξυπηρετήσουν σε οτιδήποτε χρειαστείς. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ για την γνωριμία. Καλά.